Σήμερα δοκιμάζουμε snack από όλο τον κόσμο και έχω κάνει μεταγραφή εδώ πέρα την αγαπημένη σας πεντάδα. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Ανάμεσά σας βρίσκεται ένας ψεύτης, ο οποίος δεν θα είναι τόσο αντικειμενικός με αυτά που θα δοκιμάζει. Στόχος σας είναι να τον ευρείτε, να γράψετε στα σχόλια και ο νικητής μετά από κλήρωση ένα ίδιο πακετάκι από αυτά δώρο από μένα όπου είστε. Λέω ψεύτης ρε μαλακιά, σου βλάκα μας φώναξε. Αυτός είναι ο ψεύτης. Τελείωσε το βίντεο. Like, subscribe και θα λέμε στο επόμενο. Πώς ξεκινάμε? Δόνησέ μας. Ξεκινήσω ένα ψυκτικό έτσι να ξεπλύνουμε. Θα ξεκινήσω με αυτό εδώ που μου έκανε πολύ εντύπωση από την αρχή. Φάντα Beetlejuice. Έχει μήλο, είναι zero. Γενικά αυτό είχε βγει για λίγα, ήταν επαιτειακό. Βγήκε για περιορισμένες. Στο Halloween δεν βγαίνουν αυτά. Το πάτο σου! Μπείτε και δείτε το βίντεο. Δείτε επίπεδο τώρα. Οπα! Έλα λεβέ το τρίχι μου. Μυρίζει μήλο, μυρίζει, ναι. Επίπες. Αποδεκτό. Θα ξεκινήσω από το χρώμα που είναι πολύ ωραίο, δηλαδή για κάτι πάρτι, κάτι τέτοια να το βάλει και τα λοιπά σαν προπ. Ενώ είναι ωραίο το μήλο, ρε παιδί μου. Δεν είναι το χειρότερο που έχω πιει, αλλά δεν είναι κάτι που θα το έπινα πολύ εύκολα. Εντάξει, εγώ θα το έπινα μια ζεστή ημέρα του καλοκαιριού. Έτσι να το ποιητικός. Βέβαια, τι είμαι. Μέτριο, μέτριο. Ρε φίλε, είναι άγευστο. Πέρα από τη ζάχαρη, από τη γλυκάδα δηλαδή. Δεν έχει ζάχαρη. Είναι zero. Είναι zero. Ναι. Ό,τι του έχουν βάλει για γλυκάδα. Νιώθετε γεύση. Μόνο μυρωδιά παίρνω. Η αλήθεια είναι δεν νιώθεις πολύ γεύση. Έχει μόνο, εντάξει τώρα νομίζω υπερβολικός. Νότες. Σου βγάζει μια φρεσκάδα, ρε φαλή. Βγάζει μια γλυκά. Βγάζει μια. Το άρωμα με ενθουσιάζει στην αρχή. Γεύση μετά τίποτα. Βασικά δεν έχει γεύση. Μήπως έχεις κορώνα, ρε μαλάκα. Πάμε στο επόμενο. Θα πάρω στα κουντούρα αυτό εδώ που είναι Toxic Waste Green Sour Candy. Το ανοίγω, μοιάζει με τοξικά έτσι αυτό το βαρέλι. Έλα, τζουκό. Ευχαριστώ πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ η συσκευασία. Πόπο, ξενίλα. Με θεόξινο είναι. Τόσο πολύ, μωρέ. Σ' αρέσουν τα ξηρά πετράκι μου. Όταν τελειώσει το από πάνω, το πολύ ξινό πάντως, είναι μια καραμελίτσα γλυκιά. Ναι. Εγώ δεν έφτασα εκεί. Πώς σας φάνηκε? Ό,τι υπόσχε το δίνει. Απόλυτη ξυνή. Ναι, αυτό είναι. Αλλά αν σου αρέσει, είναι ευχάριστη. Είναι ξινό. Όχι τόσο όμως, ρε φίλε. Δηλαδή, σε βλέπω λίγο υπερβολικό, ρε φίλε. Εγώ ένιωθα εδώ πέρα μου τρέμουν τα σάλια να έχουν Ξυνιστήκατε αυτά τόσο. εδώ και να. Σας ξύνησε τόσο πολύ. Φίλε, ότι ξύνησε πολύ ξέρεις, αλλά εμένα Ήτανε μου άρεσε. ξινό. Εγώ γουστάρω. Εντάξει, έχω φάει και 10 ζελεδάκια από πριν. Ναι, ναι. Οπότε. Έχει στήσει μύες εδώ πέρα. Έχει μου βιάσει το μέσα του, δεν πιάνεται αυτό τώρα. Next. Να σας πάω σε αυτό εδώ πέρα που είναι μικρούτσικο. Είναι Dubai Duo Γκοφρέτα. Αλίμονο, να μην φάμε και λίγο του Ντουμπάι. Τι είναι αυτό, ρε Νικολάκη, τι μας έχεις φέρει εδώ πέρα. Μαλάκα, είμαστε 500 κιλά είμαστε εδώ πέρα, το έχεις καταλάβει. Μίνιμουμ 500. Μισός τόνος ένα τραπέζι κάθε Τόνος και μας φέρνεις ένα κοφρετάκι τόσο ρε. Τι είμαστε εδώ. Γκουρβέ, φίλε, γκουρβέ, εδώ ποιότητα. περίμενε. Παιδιά, μπάτσετ, παιδιά δεν βγαίνει. Θα σου πω, δάκωσε μία. Μπράβο. Πολύ πήρες. Βολέψω λίγο τι μείνει. Δώσε το πετράν. Στην αρχή, όταν το τρως, είσαι στα όρια και να το βγάζεις. Δηλαδή, τι είναι αυτό το τρώω. Μετά, όσο το καταλαβαίνεις, τρώνε το πράγμα. Εμένα πολύ flat μου φάνηκε, ρε φίλε, να σου πω την αλήθεια. Δεν κατάλαβες πολύ γεύση. Όχι, λίγο. Μπορεί να είναι και από την καραμέλα πριν, δεν ξέρω. Νομίζω έχει αναισθητοποιηθεί γιατί η γεύση είχε πολύ. Δηλαδή φιστίκι full. Δηλαδή αν το συχαίνεις το φιστίκι δεν. Όχι, μ' αρέσει το φιστίκι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Και το κατάλαβα, αλλά όχι τόσο. Εμένα μου άρεσε. Μίλα, αυτό δεν θε. Και το φιστίκι ένιωσα. Είμαστε 5 στόματα εδώ πέρα. Εννοείται ότι υπάρχουν διαφορές. Παρ' όλα αυτά, κάποιο λέει και ψέματα. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Μαριέλα. Να διαλέξω. Διαλέγεις, Μάρκο. Ευχαριστώ. Θα πάω εδώ. Από όλα αυτά, αυτό σου έκανε ένα αίσθηση, δηλαδή, αν Good κατάλαβα. morning, pineapple. Looking very good, very nice. Σας λείψανε. Πάρτε τους. Δική σας. Δεν το έχει ακούσει κανείς το meme. Κανείς, μόνος μου. Με βανίλα ντε κόκο. Pineapple έχει και μέσα κομματάκι. Τι είναι τσάι, τι Ποια? είναι. Ανανάς με χισαμόλι. Ναι, είναι πραγματικά ανανάσμη. Πω. Όπου φεύγουν κάτι τεμάχια μέσα. Πω, φίλε, αυτό είναι χλέπα, ξέχασε το. Είναι ότι πιο συχαμένο έχω δει στη ζωή μου. Νομίζω ότι έφαγα τα παιδιά κάποιου. Μια που διάλεξε εσύ την παλαγιά σου, μίλα πρώτος. Μα είναι πολύ ωραίο. Καλό είναι. Δηλαδή περίμενα χειρότερα πράγματα. Ναι. Και μου άρεσε και το κλάκα έτσι Εμένα που μου άρεσε. έπαιξα κάτι, ξέρεις τι ένιωσα. Είχα ένα μπαλάκι να παίξω στο στόμα μου ρε παιδί μου άρεσε. Δεν πας καλά, μάλλον. Δεν πας. Αυτά τα πραγματάκια μέσα είναι εντελώς αειδιαστικά. Ναι, ισχύει. Δεν μπορώ να Αντιαισθητικά καταλάβω. να τα βλέπεις και να τα νιώθεις στο στόμα σου. Ήταν ένα χάλι πράσινο, θα το πω. Εντάξει. Αυτός είναι ο ψεύτης. Εσείς είστε ψεύτες που μου λέτε τώρα ότι αυτές οι αηδίες είναι ωραία τώρα. Ποιος. Δεν του άρεσε από ό,τι κατάλαβα. Παιδιά, δεν ξέρω. Πολύ άγευστο κι αυτό.
Θα πάρω κάτι που είναι πολλά υποσχόμενο, ρε φίλε. Πρέπει να είναι πατατάκια με σοκολάτα και καραμέλα. Όχι, νομίζω ότι δεν είναι πατατάκια. Είναι σοκολάτα στο σχήμα των πατατάκιων. Δεν έχει Εγώ πατατάκια. πιστεύω ότι είναι πατατάκια με σοκολάτα. Όχι, μωρέ. Εντάξει, στο δικό σου κανάλι να πιστεύεις ότι γουστάρεις. Εγώ θα πιστέψεις αυτό που πιστεύω. Φεύγω. Όχι, παιδιά, καμία σχέση. Σοκολάτα με κάτι κραντσάκια είναι μέσα. Πατατάκι είναι, παιδιά. Λοιπόν, λέει ότι είναι με πατατάκια. αλάτι αυτό που δείχνει πάνω. Και το νιώσα. Μαλατσμένη καραμέλα. Σμένη καραμέλα είναι, απλά μέσα έχει τέτοια αυτά τα crunch, πώς τα λένε μωρέ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έλα, Ράκη, πες μας τη γνώμη σου. Όχι. Όχι, όχι. Είναι στο μετέχνιο, ρε παιδί μου. Οκ, δεν είναι για πέταμα. Απλώ νομίζω ότι περιμένει πολύ περισσότερο να το βλέπει απ' έξω. Ναι, και εγώ αυτό το πράγμα πάσα. Εμένα μου άρεσε αρκετά και δεν μ' αρέσει γενικότερα αυτός ο συνδυασμός, ρε φίλε. Αλλά μου φάνηκε πολύ ωραίο σνακάκι έτσι. Ναι. Εμένα μάλλον γι' αυτό μ' άρεσε, επειδή είναι λίγο πιο αδύναμο και μου πηγαίνει λίγο πιο smooth, ρε φίλε, στο στόμα. Ναι, δεν είναι τόσο έντονο. Μαλάκα είναι ψεύτη. Όχι, Ήταν έντονο αυτό. Ο Γιάννη και είναι και κακό ψεύτη. Δηλαδή, εγώ τον έχω βρει. Παιδιά, γράφει στα σχόλια. Ποιο πιστεύετε ότι είναι ο ψεύτη, ο νικητή, έχει έπαθλο. Πάμε. Πάμε. Άντε, διάλεξη. Τι γεύση γι' αυτό ρε. Πίτσα. Fruit twist. Όχι, grapefruit είναι. Grapefruit είναι. Grapefruit. Μυρωδιά. Και έχει μέσα και Θα μήλο πιείτε και. να μας πείτε. Ναι, συγγνώμη. Εμένα μου θυμίζει αυτό στο κηλικείο του σχολείου μα. Το μικρό το μπουκαλάκι. Δεν ξέρω, κοκτέιλ λεγόταν, δεν θυμάμαι πώ λεγόταν. Εγώ έχω και ένα θέμα με τα αναψυκτικά τα οποία είναι πέραν των συνηθισμένων μα. Δεν σ' αρέσουν. Ναι, δεν πολύ ψήνομαι με γεύση και με τέτοια. Οπότε θα πάρει από ένα thumbs down από μένα. Ρε παιδί μου, οκ, στο σπίτι σου δεν σου λέω να έχεις αυτό που λέγαμε πριν, το ψυγείο γεμάτο. Αν στο φέρναν όμως. Έτσι καλοκαιράκι, ρε φίλε. Αλλά είναι πολύ δροσιστικό. Πέταξε όμως μια ξινή λάσχημη στην αρχή. Εγώ έκανα ένα έτσι. Εντάξει, έχει φρούτα αλλά μέσα, μετά... είναι, ναι, σου βγάζει Το λίγο. κάνω πιο ενδιαφέρον. Με πάγο και τεκίλα. Εσύ το πήγε. Το κάνεις. Και μια Κολομβιάνα να σου χωρέσει μπροστά. Αυτό το θέλω. ναι. Επόμενο. Θα δώσω άλλη μια ευκαιρία. Βουμπάι. Βουμπάι. Μυρίζει Ντουμπάι. Μυρίζει μπογάρι. Το 7 Days μου θυμίζει. Καταρχάς, δεν μου βγάζει Dubai Chocolate. Ξεκινάμε από εκεί. Αυτό το κατσακρούτσα που προσπαθεί να μιμηθεί το κανταήφι δεν το πιάνει με τίποτα. Ναι. Να μου φαίνεται λίγο ευχάριστο. Θα το ξανά το Θα το τρώγε. Κατάλαβε κανείς κανταήφια και φιστίκια. Όχι. Ντουμπάι δεν το λε. Το μόνο πράγμα που ένιωθα στο στόμα μου είναι παλιά που έτρωγα τα νύχια μου να μασώ τα νύχια μου. Αυτό. Και την ίδια γεύση. Παίζει, παίζει. Δεν ξέρω από Ντουμπάι γιατί δεν έχω δοκιμάσει. Ντουμπάι chocolate. Όχι, ευχάριστα το τρώγα, φίλε. Ήταν ένα κεϊκοειδές το οποίο δεν έχω να συγκρίνω τη γεύση του Ντουμπάι. Δεν μου βγάλε φιστίκι. Ναι, όχι. Να το πω πουθενά. Αλλά οκ. Έχει γίνει τόσους τόσο καιρό και εγώ δεν έχω δοκιμάσει ποτέ μου σοκολάτα Mr. Beast, δηλαδή. Feastables. Πολύ κακά λόγια έχω ακούσει αυτές. Πίσω. Με τι είναι αυτή. Το Το ζυγοβούτυρο. βούτυρο, ναι. Είναι αηδία, έξω αηδία μέσα. Παιδιά, εμένα μου αρέσει. Γαμάει. Αλήθεια ρε μαλάκι όλοι. Έχει χαλάσει, τι έχετε πάθει. Είναι ρόβρα στο πράγμα, δεν κατάλαβα. Δηλαδή δεν μου έβγαλε εντάσει. Ίσως δεν αγαπάω τόσο το φυσικό βούτυρο, δεν εξηγείται. Εγώ το αγαπώ και μου άρεσε πάρα πολύ. Άντε, φέρα Μ' αυτό. αρέσει. Μιλίτης, Γλίτης. Μιλίτης αλλά είναι. Κόπαπεργκ. Ναι. Strawberry lime. Μιλίτης φράουλα lime. Μιλίτης με φρούτα από τη Σουηδία, φίλε. Φέρ' το εδώ, σας παρακαλώ. Κοιτάξτε να μαθαίνετε. Όχι. Όχι α, ρε μαλάκα, δεν μπορώ αυτό το πράγμα που κάνετε. Ορίστε. Φίλε, αυτό μυρίζει κάτι από παιδική ανάμνηση. Και δεν μιλάω για περίοδο. Παιδική ανάμνηση μου νύλα τη φάση. Λέει, φοβάμαι να το πιω αυτό το πράγμα. Αδιάφορο θα έλεγα. Δεν είναι άθλιο, δεν είναι και ωραίο. Είναι σαν ζελεδάκι, σαν γλυφιτζούρι, κάτι μου. Μα κάνω ό,τι χειρότερο έχω πιει ποτέ μου. Εγώ ξέρεις τι, θα του δώσω ένα πόντο γιατί είναι αλκοολούχο. Ένα Και νομίζω πόντο αυτό στα είναι. 10. Ένα πόντο στον πάτο σου. Είδατε με το που πιει λίγο αλκοόλ. Από μένα είναι ναι. Μου θύμισε ξεθυμασμένη σαμπάνια φρουτόδι. Φέρε να βάλουμε κάτι μες στο στόμα μας. Αυτό πρέπει να το προσφέρει στον κόσμο δωρεάν γιατί το χάρισα. Όχι, καλό. Λοιπόν, πατάτας φρίτας con especias χαρίσα. Τι δεν κατάλαβε. Αυτά είναι τα πιο premium πατατάκια που έχει η Ισπανία, να ξέρετε. Φέρε να δοκιμάσουμε τα πιο premium ισπανικά. Είναι μια χούφτα ο άλλος. Αυτά με τι είναι. Με ένα μπαχαρικό σπάει. Να σου πω, αυτό είναι το πιο premium πατατάκι της Ισπανίας. Είναι πιο άγευστο και από τα πιο άγευστα Lay's που δεν έχουν ούτε αλάτι. Ρε φίλε, αυτοί δεν έχουν γεύση. Θα μας τρελάνετε. Να, τώρα μου την έβγαλε που φάγα 2-3. Μαν το πρώτο που έφαγα ήταν. Να πω ότι μου αρέσει που δεν είναι τόσο έντονο. ρε Είναι φίλε. και αρκετά πλούσια γεύση. Ναι, ρε, πλουσιότατη είναι η γεύση. Πλουσιότατη κιόλας. Να. Κάτι έχω κάνει λάθος. Όχι, Αλλά την ελάχιστα. έφερα, απλά άργησε. Τώρα σου βγάζει και το πικάντικο, αλλά είναι πολύ πλούσια γεύση. Συμπαθητικά, πολύ. Πολύ καλά. Διαλέγεις τι. επόμενο. Άνστερ πορτοκάλι.
Φαίνεται να ξέρεις από ενεργειακά ποτά. Η ταυρίνη, κατά τον κοινό λεγόμενο μύθο, είναι το φλόκι του ταύρου. Όχι, γιατί έχουν τελειώσει τα φλόγια από του Σταύρου και πηγαίνω εγώ και δίνω. Πάγω στο αίμα. Αυτό χρωματικά είναι σαν κάτουρα και. Φίλε, αν κατουράσει έτσι, πήγε να κάνει εξετάσει. Είναι να πηγαίνεις να στα κόβουνε γενικά. Τρελάθηκες. Τι έπαθε. Όπαρε. Αλήθεια τώρα. Δεν του αρέσει το πορτοκάλι αυτό. Όχι, ρε. Θα σου πω, είναι το πορτοκάλι που τη βιταμίνη C της αναβράζω. Μπράβο, ρε Φίλε, φίλε. αυτό είναι τούμπανο. Γλυκίζει πολύ στο τέλος. Εγώ θα έλεγα ότι σχεδόν μου καραμελίζει στο τέλος. Δεν συμμερίζομαι βέβαια τώρα αυτό το ξέσπασμα. θεατρινισμό που δεν ξέρω τι μπορεί να Αυτό το σημαίνει. ξέσπασμα που θέλει να κρυφτεί ο ψεύτης. Εμένα μου άρεσε. Όπα ρε. Όπα, λε, παιδί μου. Θα πάρω αυτά τα ράπια. Κάβλες με τυρί. Όπου πατουσίλα Για μύρισε. πλαφό που έχω μυρίσει. Περιμένω ένα αστείο με τις Ξανά κα- στη ζωή μου κάτι τέτοιο. Εγώ δεν μπορώ να φάω δεύτερο. Δεν ξέρω πώς τρώτε εσείς, συνεχίζετε. Φίλε, εμένα μου βγάζει καλλιέργεια, μην κοιτά αυτό το πράγμα. Φίλε, αυτό, ναι, έχει γεύση και ιδιαίτερη γεύση. Εμένα μου βγάζει παρμεζάνα. Δεν μου βγάζει κάλτσες Νικολάκη και μου τις έχει φέρει στα μούτρα αρκετές φορές. Είναι λύσα καταρχάς. Ναι, ναι. Εγώ μπορώ να συνεχίσει και τρώσεσαι. Άλλες Τόσο μαλάκα πολύ Θα σ' τρώγα άρεσε. πολύ άνετα. Να συνεχίσουμε. Λοιπόν, μαγκές. Πράσινο τσάι με κάκτο. Φίλε, αυτό είναι πολύ ωραίο. Μου βγάζει αυτό του Λίπτον το λεμόνι. Μαλάκα. Αυτός είναι κακός ψεύτης. Τι πιο λεμόνι είναι μαλάκα τώρα. Μαλάκα, αυτό μυρίζει σαν αλγκοφρέν σιροπάκι για τα παιδιά. ρε. Εμένα μου βγάζει αυτό που είναι το τσάι. Είναι νερό. Νερό με κάκτο. Τον κάκτο δεν τον κατάλαβα. Δεν έχω γλύψει μόλις κάκτο. Ζητάμε να μας στέλνει ένα κάκτο να το γλύψουμε να δούμε πώς είναι. Κοίτα, για τσάι καλό είναι. Επειδή φάγαμε πολύ πατατάκι, θα πάω σε κάτι γλυκό. Μπισκόφ! Α, είναι και Εντάξει, μισθό. τα κλασικά τα μπισκότα τα λότους. Πιάνω γεύση. Κανέλα, καραμέλα, αλάτι. Πώς έπιασες κανέλα, ρε άνθρωπε. Δίκιο έχει. Έχει, Είναι ναι. μπισκότα κανέλα αυτά. Ειρωνικά το λέω. Για πείτε. Με απογοήτευσε η μέση. Παιδιά, αυτό που έχει μέσα είναι μπισκόφ. Ναι, αλλά είναι Αυτό έλεγα κακή, ρε πριν. φίλε. Δεν είναι Τι τόσο κακό, πιο- οι ίδιοι το φτιάχνουν. Όχι. Δηλαδή, Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Τι είναι το μπισκόφ που το ξέρετε όλοι. Και εγώ τώρα. Πού δείτε, ρε Λοιπόν. παιδιά, στα βουνά. Δεν ξέρετε Ντουμπάι, δεν ξέρετε το μπισκόφ. Διάλεξε, Έλα, ράκ. διάλεξε. Θα πάω σε αυτό εδώ. Το Να πιούμε οποίο- κάτι να ξεπλύνουμε. Ξέρεις τι είναι αυτό, φίλε. Έχει διάθεση μαλακίες που κάνεις ευχές και φυσάς. Ναι, αυτό το φυτό. Στη λαϊκά το λένε μερικοί, το λένε κλέφτη αυτό για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Το νταντέλιον είναι αυτό. Το μπέρντοκ δεν έχω ιδέα τι είναι. Όποιο ξέρει στα σχόλια να γράψει τι είναι. Έχω την εντύπωση ότι αυτό εδώ πρέπει να είναι βυσσινάδες που τους είχαν περισσέψει από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και τις κάνανε rebrand. Δεν έχω πιει πιο άγευστο και ξεθυμασμένο πράγμα. Ξέρεις τι γεύση μου βγάζει? Τη ζάχαρη που την έχει σκάψει στο τηγάνι. Όχι, μωρέ. Δεν έχω ακούσει ότι πιο άκυρο σήμερα. Η γεύση είναι ξεκάθαρα κάτι σαν κεράσι. Όσοι του αρέσει να πίνουν την Dr. Pepper, είναι κάτι λίγο ξεθυμασμένο σαν την Dr. Pepper. Πολύ ξεθυμασμένο, όχι λίγο. Αυτό. Τα ζελέδια. Να στανιάρουμε μαλάκα. Αυτά είναι και Αυτά είναι ζα- γαμάτα. Ναι, Αυτά δεν είναι και ζαχαρίτσα από πάνω. Αυτό παίζει να είναι κοκακόλα. Μου αρέσουν πολύ αυτά τα μ' τρελάκια. άρεσε πάρα πολύ το κίτρινο. Γαμάτα. Όλα έχουν διαφορετική γεύση. Πιο ωραίο μου φάνηκε το κίτρινο που είναι λεμόνι. Αυτό έπιασα, αυτό θα φάω. Raspberry ice cream. Φίλε, είναι καραμέλες με γεύση παγωτό αυτά. Τι εννοεί γεύση παγωτού, ρε. Δεν έτσι λένε, φίλε, μην ρωτάς, δεν το φτιάξα Το εγώ. παγωτό έχει μία γεύση, ρε, δεν το ξέρεις. Οπα, τι τάπες είναι αυτές, ρε. μα. Τι είναι αυτά, ρε μαλακά. Αυτά έκανε στο Squid Game και ρίχνανε σφαλιάρες στο μετρό. Θείο, κάνε ένα. Είναι ότι γίνεται. Και γιατί φαίνεται σαν κόλλος αυτό εδώ. Μαλάκα, ναι. Είναι ότι χειρότερο έχω φάει παντού. Βανίλια φράουλα. Κάτι φραουλέ, ναι. Εντάξει. Και τα αρέστα δικά σου. Δεν ήταν κακό, ρε φίλε. Μια ζαχαρόδης βλακεία. Να τους ο ψεύτης. Όχι, θα συμφωνήσω με τον ψεύτη. Νικολάκη, είναι μόνο ένας ο ψεύτης. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρεις. Εγώ αν κρίνω από τι αντιδράσει σα, 4 ψεύτε του βλέπω σίγουρα. Πάμε, επόμενο. Θα πάμε σε αυτή την κινέζικη πέψη, την οποία δεν ξέρω τι θα πιούμε εδώ πέρα. Ροδάκι είναι, ρε. Λοιπόν, τώρα για να δείτε ποιος είναι ο ψεύτης, αυτό το έχουμε ξαναπιεί σε προηγούμενο βίντεο. Θα πάτε πίσω να τσεκάρετε τις αντιδράσεις να βρείτε τον ψεύτη. Ράξνακ, Pen Game και Θείος Venom. Μπείτε να δείτε, έχουν τρομερό υλικό τα παιδιά. Συμπαθητικό, δεν θα το αγόρασω. Εμένα μου αρέσει. Αυτό γενικά είναι καλή γεύση του, αλλά δεν θα το ξαναγόραζα. Δεν θεωρώ ότι χρειάζεται ένα πιο κοκακόλα με ροδάκινο. Πάμε εδώ πέρα. Kersey's Cookies, Sour and Salted Caramel. Βανίλια και Κάτι άλλο σαν αλκοολούχο μυρίζω. λικεράκι. Ναι. Κοίτα, είναι κλασική αμερικάνικη σοκολάτα, ζαχαρίζει πολύ δηλαδή. Πάρα πολύ λιγοτικό. Δηλαδή, μπορεί να βγάλει μια τέτοια μόνο σου. Έχει πρόβλημα. Μία τέτοια μόνο δεν την τρώω, αλλά μ' άρεσε αυτό το κομματάκι που φάγα. Έχει καλά στοιχεία, ρε παιδί μου, αλλά πολύ είναι. Ποιος διαλέγει? Εγώ πάρω την άλλη Dubai τσοκολάτα. Μίσκετς! Ναι, Crispy okay. Kadayef. And pistachio with milk chocolate. Είναι αυτό που δεν ήξερε ο Πέτρος τι είναι. Ο ορισμός του Dubai.
Αυτό δεν ήταν καρέκλα σίγουρα αυτό. Και τώρα ήμουν έτοιμος να μυρίσω, αλλά δεν ξέρω αν θα αλλοιωθεί. Έχει όντως κανταΐφι μέσα, το οποίο παίζει να είναι ατιγάνιστο. Είναι πάρα πολύ ξεραμένο το κανταΐφι, δεν νιώθω καθόλου το βούτυρο. Αν θες να γευτείς μια φθηνή εκδοχή της Ντουμπάι, είναι αυτή. Σε σοκολάτα σήμερα ό,τι έχουμε φάει ήταν από τις πιο συμπαθητικές για μένα. Και έχει βάλει τον εαυτό του ψεύτη, ξέρω. Μόνος τα κάνει, ρε. Εκείνο το ροζ εκεί. Γιόγκαρτ. Γιαούρτι και φράουλα. Εντάξει, απ' έξω μυρίζει φράουλα. Τσουλίλα πάω. Σου ξυνίζει λίγο. Είναι ψόφια λαβά. Αυτό. Όχι, εμένα μου άρεσε. Απέσιο. Ξεκινάει σαν λιλαπάος, αλλά το θέμα είναι μετά σου έρχεται αυτή η γιαουρτίλα που είναι σαν ξυνισμένο τραχανάς, ρε μαλάκα. Είναι πολύ ξινό. Δεν είναι τόσο ξινό. Δεν είναι. Λοιπόν, αυτό θα πάρω, ρε. Μπράβο, έλα ρε φίλε, πάρ' του το. Glowberry, hydration. Λοιπόν, αυτό το βγάλανε λίγο αργότερα από τα La Prime και το χρεώνανε 150 ευρώ το μπουκάλι. Ναι, φίλε, 150 ευρώ για marketing. Γιατί σου λέει είχα βγάλει λίγα περιορισμένα κομμάτια. Τα σνακ όλα αυτά τα προμηθευτήκαμε από το φίλο μας το Παναγιώτη που έχει το περίπτερο απέναντι από το Ιασό. Αυτός μου είπε αυτά τα παπατζελίκια. Αν δεν ισχύουν, ξέρετε πού να πάτε. Σου άρεσε αυτό το πράγμα. Μαλάκα, στο ρίξω στα μούτρα. Μα την Παναγία. Ξέπλυμα ηλεκτρολίτη είναι. Είναι συμπαθητικό. Οι ηλεκτρολίτες πιο νόστιμους από αυτό το πράγμα. Σαν αλατόνερο με ξινή γεύση. Το έπινα ευχάριστα, ρε φίλε. Δεν θα το πέταγα δηλαδή, δεν θα το άφηνα. Στη μυρωδιά δεν είναι τόσο καλό. Πιο πολύ μου αρέσει η μυρωδιά του παρά γεύση. Εμένα το αντίθετο. Σειρά μου. Αυτό έχει χρώμα διάρκειας. Είναι αυτό που θα βγάλουμε αύριο. Είναι τσάι αγγλικό δεν είναι αυτό. Με bitter sundae. Όνα σου. Πιο πολύ για μπύρα μου κάνει εμένα παρά για αναψυκτικό. Μα πώς μυρίζει έτσι. Μυρίζει πολύ άσχημα, αλλά έχει καλή γεύση. Τα ριγατσίκα. Μου βγάζει αυτή την πικρίλα της μπύρας, αλλά και μια γλυκάδα παράλληλα. Δεν είναι άσχημο. Είναι σαν αναψυκτικό με μπύρα στην ουσία. Είναι σαν να είσαι κάνει εμετό μέσα στο ποτήρι και δεν το ξαναπίνεις. Μετά από μπύρα, Sour Patch Kids. Φέρε μου ένα μπλε. Ένα μπλε θέλω, ένα μπλε. Σας βγάζουν ξυνήλα. Λίγο. Αλλά πολύ λιγότερο από το άλλο. Όχι όπως τα άλλα που θα πριν. Είναι πολύ απαλή. Θα σου πω, είναι έντονη στην αρχή και με το που λιώνει αυτό, εξαφανίζεται με τη μία. Ναι, αυτό. Εμένα μου αρέσει η υφή που έχει, αλλά η γεύση είναι 10 τόνους παρακάτω από το άλλο. Οπότε... Αν θες κάτι ξινό, ρε παιδί μου, Παίρνει το άλλο. παίρνεις το άλλο, ναι. Καλά, ξεκάθαρο. Το άλλο είναι θεόξινο. Παρακάτω. Λοιπόν, θα πάρω αυτό εδώ πέρα και είναι από το Starbucks Refresher Mango και Dragon Fruit. Dragon fruit και Λευκό απ' την Dragon ίδιο. Ball εδώ. Δεν έχει γεύση, να το ξεκαθαρίσουμε. Εντάξει, να μου πεις ότι ήταν σκατά, να τα ακούσω ρε παιδί μου. Αλλά έχει γεύση. Τι γεύση, τι είναι αυτό. Είναι σαν να έχει λιώσει το ζελέ που βάζουν, που φτιάχνουμε, το ζελεδάκι, έτσι. Σαν να έχει λιώσει και να το πίνεις. Για ρίξει κάτι, όλα ίδια είναι, δεν έχουν γεύση. Ναι, όπως άλλοι. πλέον. Εδώ που φτάσαμε. Φιξάκι, Έπαιξε πάλι. Ναι, αλλά είναι ιδιαίτερη. Είναι salted caramel. Πολύ Κοίτα, καλό. καταλαβαίνεις το αλάτι. Βέβαια. Δεν έχει υφή, δεν κάνει κράτς στο αλάτι, αλλά το νιώθεις. Το νιώθεις, δεν νιώθεις την αλμυράδα. Έτσι λίγο προς το τέλος. Εγώ Το το πρώτο- νιώθω, αλλά μου αρέσει και γαμάει ρε φίλε. Εμένα μου αρέσει, είναι ωραίο, αλλά το προς το τέλος που λέει ο Πέτρος είναι αυτό που έλεγα. Ότι και στον μπισκότο που θα φας, στο τέλος κάτι τέτοιο θα το πιάσεις γιατί έχουν αλάτι όλα. Από την κανκίτη Twix δηλαδή. Που δεν σου λέει ότι έχει έλατσι με καραμέλα. δεν- Δεν καταλαβαίνεις διαφορά. Αν τις βάλεις δίπλα-δίπλα, Ναι. σίγουρα κάτι θα καταλάβεις. Αλλά επειδή έχω καιρό να φάω το X, αν μου έλεγες ότι είναι κανονική, Όχι, δεν ρε θα φίλε, το. πολύ δεν θα πιο το- γλυκιά η Twix κάνουν. Αυτό ήθελα, μπράβο. Είναι πολύ πιο γλυκιά. Αυτή είναι λίγο πιο άγλικη, ίσως για να δώσουν έμφαση στην καραμέλα. Όχι. Παιδιά δεν το πείθετε. Πάμε παρακάτω. Ρε μάλακα Πινόκιο, θα μου κάνει την πίτσι πιο κύριο, μάλακα. Εγώ. Όχι, εμείς. Πετάχτηκε κι ο άλλος τώρα. Που τίποτα δεν έχει γεύση. Και δεν πήρα. Λοιπόν, θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω αυτό. Pear, melon, green tea. Σαν κομπός θα μυρίζει. Σαν αυγά δεν είναι, σαν αυγουλάκια είναι. Μυρίζει ωραία όμως. Φίλε, μυρίζει πεπόνι. Έχει γεύση Ναι, μυρίζει πεπόνι, σωστά. Τα μπιλάκια δεν είναι τόσο ωραία όσο το. Εκείνα που τα τραβάμε. Λοιπόν, κολόμπιλα. Ρε, αυτό. Αυτό εδώ είναι του μπαρ. Εμένα δεν μ' άρεσαν αυτά. Εγώ νόμιζα ότι θα είχαν υφή μέσα, ότι θα το μασίσει, α πούμε. Αλλά αυτό με το δαγκώνει σκάει, ναι. Η γεύση που έχει το πέραν των μπιρμπιλονίων είναι καλή. Ένα χλιαρό. Σειρά μου, επειδή βαρέθηκα τώρα. Πάμε να πάρουμε και αυτό το τελευταίο δαλμυρό. Να τελειώσει. Σνάγκολ με προσούτο. Ωπα ρε, μαλάκα αυτό γαμάει. Πιο ωραίο από το άλλο. Δεν είναι παγιάτικο, είναι παλαιωμένο. Μου έχουν αρέσει πάρα πολύ αυτά. Νιώθω σε κάθε δαγκονιά τους χυμούς από το ζώο, δηλαδή το λίπος του που είναι παλαιωμένο. Και η γεύση που έχει από το τέτοιο είναι ωραία. Είναι αρκετά αλμυρό. Είναι πάρα πολύ αλμυρό. Μένα ακριβώς επειδή είναι λύσα δεν μου άρεσε. Η γεύση του γαμών είναι ωραία. 50-50 είμαι εγώ. 50-50.
Εμένα αυτό δεν μου άρεσε. Μέχρι στιγμής είναι ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει. Τέλος, μαλάκα, μετά από 2,5 ώρες γυρίσματος, βάλαμε κάτι στο στόμα μας που έχει γεύση. Τι του έχεις δώσει αυτού νου, ρε. Τι του έχεις δώσει αυτού νου. Δεν ξέρω. Πώς θα τον έχεις πληρώσει για να μας κοροϊδεύετε όλο το βράδυ. Νεστλέ, νταμάκ, τσικλάτα. Πλάτα. Αδιάφορο θα έλεγα. Μυστήριο θα έλεγα. Από μόνο τα φιστίκια βγάζουν λίγο. Γίνονται λίγο πικρά όταν είναι πολλά. Και η σοκολάτα δεν είναι και τόσο καλή νομίζω. Ναι, ρε φίλε. Θυμίζει ιόνα αμυγδάλου. Όχι, όχι, μιλές ιεροσιλίες. Όχι, δεν μιλάς η υφή, επειδή έχει τα φιστίκια μέσα. Ναι. Αλλά σαν γεύση μου φαίνεται περίεργη, ίσως επειδή έτρωγα τα πατατάκια. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα φιστίκια. Αυτή μου άρεσε, ρε φίλε. Ποιος διαλέγει. Εγώ. Cadbury Crunchy. Cadbury, πολύ γνωστή μάρκα στην Αμερική. Όλοι την ξέρουμε. Με Cadbury μεγαλώσαμε. Αυτό είναι με καραμέλα, ρε φίλε, το οποίο τι κάνουν. Το σκόνουν σε αέρα και γεμίζει μέσα. Κάνει σαν κυψέλε Ναι. βασικά. Α, κατάλαβα. Τι έχει μέσα, ρε, PVC έχει. Πολύ ωραία θάνη έχουν βάλει, ρε μαλάκες μέσα. Γαμάει. Είναι πολύ ωραία, αλλά έχει πάρα πολύ έντονη γεύση γλυκιά. Ναι, η σοκολάτα, ρε φίλε. Σε λιγώνει πολύ άσχημα. Εμένα δεν μ' άρεσε καθόλου. Καθόλου όμως. Κολλάει στα δόντια. Νομίζω ότι θα φάω κάτι το οποίο είχε μέσα μια πιο απαλή υφή, ρε φίλε. Και πολύ. Εμένα μου άρεσε αυτό το κράτσινες, με τρέλανε. Το κρακ. Κολλάει λίγο στα δόντια, ενοχλητικό, αλλά ωραίο ήταν, ρε παιδί μου. Okay. Εγώ το βρίσκω μια χαρά. Πάμε στο επόμενο. Pink drink, είναι ροζ ποτό. Χίσα! Έλα να σε χύσω και σένα. Λίγο, όπα! Όπα, λίγο. Δεν παίρνω καλά. Να σου πω την αλήθεια, το περίμενα χειρότερο. Πόσο χειρότερο από αυτό. Μυρίζει ωραία παρόλα αυτά. Μυρίζει φραουλίλα. Πραγματικά μου μίλησε αντιρόγαλο. Τι λες, μωρέ. τι λες, μωρέ. Πού το είδες εσύ το τύρι και το γάλα, μωρέ. Ανακαλώ. Τον κατάλαβε ότι τον πιάσαμε και λέει τώρα με μαγκώσανε στο Αλήθεια σου λέω, με τη μία κάνω μία έτσι και λέω τι σαν τυρί μυρίζει. Και αρχίζεται σε αυτά. Και σου λέει κάτσε να αλλάξω γνώμη. Πολύ κακό. Πραγματικά δεν ήταν πολύ κακό. Αυτή η γαλακτήλα, η χισαμόλη που είχε μέσα τέλος πάντων, το μαλάκο είναι πολύ. Αυτό ήταν κακό. Στην εμφάνιση του ήταν πολύ κακό, ρε φίλε. Η εμφάνιση ναι, η εμφάνιση ναι. Σαν γεύση, στο μαλάκωνε λίγο. Δεν ξέρω. Στο μαλάκωνε. Τι πήρες? Lady Boba πήρα πάλι. Συνεχίζουμε. Bubble tea again. Τι έχει μέσα αυτό, Μπαρμπαγιάννη. Ήτανε passion fruit. Είδα λίτσι, δεν λένε λογικά. Λίτσι, ναι. Passion fruit, green tea. Τι είναι το λίτσι. Ένα εξωτικό φρούτο είναι. Πού τα ξέρετε αυτά, μαλάκα, πού πάτε βγαίνουν. στη Εγώ έχω λαϊκή. πιει. Πάτε στη Όταν λαϊκή ακού- και βρίσκετε τέτοια όταν πράγματα. Ένα κιλό λίτσι θα μου βάλετε. Έχετε δοκιμάσει κιόλας. Ναι, σου άρεσε. Όχι βέβαια. Τι σοβαρός, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αυτό δεν μου άρεσε καθόλου, φίλε. Για κάποιο λόγο. Το λίτσι με χάλασε, μάλλον. Δεν ήταν καλό, δεν ήταν καλής ποιότητας λίτση. Αυτό είναι καλύτερο από το προηγούμενο. Με πάγο φίλε στο blender το κάνει smoothie άνετα αυτό. Φίλε, αυτά τα ποτήρια είναι έτοιμα να λιώσουμε αυτά που είναι μέσα. Στο μάγια μας είναι έτοιμα να λιώσουνε. Σειρά μου, κινέζικο πέψη με, ας το βαφτίσουμε παπάγια. Μπαμπού, εδώ πέρα. μπαμπού. Α, με μπαμπού είναι, σωστά. Πομέλο και μπαμπού. Πομέλο. Γαμάει το πομέλο, φίλε. Τι είναι το πομέλο πάλι. Ρε μαλακές. Μας τρελάνετε σήμερα. Στη μυρωδιά πάντως, αν το βάλεις στην μύτη σου πρώτα δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Νόμιζα θα έλεγε καταλαβαίνω τον μπαμπού στη μυρωδιά και θα είχε φύγει ανάποδη. Θα είχα φτάσει στα γυαλιά στο πιάνο, φίλε. Σιγάρα μας. Είναι ιδέα μου ή δεν έχει καθόλου γεύση πέρα από την πέψη. Δεν μου βγάζει καλό μπαμπού. Δεν πάει καλύτερο. Το πόμελο γενικά είναι από τα αγαπημένα μου φρούτα. Το πόμολο. Πόμελο, ναι. Γι' ναι. αυτό το γυαλί συνέχεια. Μια απλή πέψη. Θα πάω εδώ στο συνάδελφο. Μαύρη σοκολάτα εδώ πέρα. Λοιπόν είναι σοκολαδένιο αυγό Όσκαρ που έπαιρνε όταν ήσουν μικρός. Είχε μούφα παιχνίδι. Δεν είχε καν παιχνίδι. Δεν μπορώ να πω ότι μ' άρεσε. Δεν μου θυμίζει πιο πολύ μια κουβερτούρα που παίρνει σε τελειώνει για να κάνει ένα γλυκό. Για dark που εμένα δεν μου αρέσει. Δεν έχει τόση πίκρα, δεν σου βγάζει τόση. Δεν είναι τόσο έντονο. Εμένα μου άρεσε, δεν ξέρω αν ήταν επειδή έχουμε φάει τα γλυκά και αυτό ήρθε να είναι πικρούλικο. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ γλυκιά για dark. Έχει πολύ ζάχαρη. Ρε, τι έπαθε. Δύο έχω δώσει ρέσταση. Ναι. Ευτυχώς που είναι τέρμα μακριά. Άμα στη μέση δεν ξέρω αν θα. Έχει πικρίλα που είναι μαύρη σοκολάτα, αλλά είναι πολύ γλυκιά για μαύρη, αυτό λέω. Εμένα αυτό πάμε με εδώ. έκανε να τη γουστάρω περισσότερο γιατί δεν μου αρέσει μαύρη καθόλου. Ναι, το βλέπει όμω ότι είναι πιο γλυκιά από τα συνηθισμένα που λέμε. Πολύ γλυκιά δεν μπορώ να τη χαρακτηρίσω. Μαλάκα, λέτε το ίδιο και κάνουν την πένια για κάποιο λόγο. Πραγματικά! ξέρω Πραγματικά! γιατί. Διαφωνούμε για το ίδιο πράγματα. Θα πάρουμε μια Hershey's Cookies and Cream. Φίλε, αυτά είναι πολύ ωραία. Είναι ωραία, χωρί το πολύ. Η άλλη λευκή που είχαμε φάει που ήταν σαν την πόρτα εκεί πέρα. Ήταν πάλι Hershey's. Ναι. Είναι ακριβώς η ίδια σοκολάτα, απλά έχει και κομμάτια μπισκότ. Φάντα είναι ανανάς και grapefruit. Έχει ωραία μυρωδιά. Σταμάτα μωρέ να κάνεις να πούμε σαν. Νομίζω ότι πίνω από την κονσέρβα του ανανά, το χυμό, που είναι μέσα στη ζάχαρη, και απλά στύψανε λίγο grapefruit μέσα. Ξένα σου άρεσε. Όχι.
Εσένα σου άρεσε? Καλό ήταν. Κόμμα ήταν. Κι άλλο ένα Monster το οποίο δεν το βρίσκουμε εύκολα εδώ πέρα. Και λέγεται. White pineapple. Αυτό είναι ο χυμός του ανανά από την κονσέρβα. Αυτό ήταν δυνατό. Γενικά με αυτό το Monster ήταν από τα κορυφαία, δηλαδή τα πιο ωραία που έχω πιει ποτέ μου. Δεν είναι τα κορυφαία, αλλά ήταν συμπαθητικό. Και εγώ το αντιπάθησα. Και φτάσαμε στο τέλος. Ήρθε η ώρα να ανακοινώσουμε ποιος είναι εδώ σε λίγοι παπάντζες όλο το βράδυ. Καλά, όλοι παπάντες λέγατε, αλλά τέλος πάντων. Υπενθυμίζω ότι όσοι έχετε βρει το ποιος είναι ο ψεύτης θα γίνει κλήρωση και ο νικητής θα πάρει ένα πακέτο από όλα αυτά που δοκιμάσαμε. Οπότε πάμε να σηκώσει το χέρι όποιος λέει ψέματα όλο το βράδυ.